Είμαστε εδώ με τον Ευρωβουλευτή, τον κύριο Μαυρίδη. Ήσασταν και εσείς στο Σταυροβούνι, κύριε Μαυρίδη? πριν από πόσα χρόνια? Αρκετά χρόνια. Αρκετά χρόνια, ναι. Είναι ωραία, δηλαδή, να θυμάστε και τα δικά σας τότε το τι γινόταν. Θα κάνω μια ομολογία, αγαπητέ μου Νικήτα. Καθώς πριν με καλέσετε ακριβώς εδώ στη θέση αυτή. Και μπορείτε να βλέπετε για απέναντι τι γίνεται. Ναι, καθόμουν εκεί στο χώρο, περιμένοντας και παρακολουθούσα. Δεν σας το κρύβω ότι ένιωσα και εγώ την περηφάνεια και τη συγκίνηση, γιατί θυμήθηκα τις δικές μου μέρες, τη δεκαετία του 80, που φόρεσα και εγώ τον πράσινο μπερέ στο Σταυροβούνι. Και επειδή έκτοτε παρακολουθώ και παραμένω ενεργός και έχω σχέσεις και με τη διοίκηση καταδρομών και πηγαίνω στο Σταυροβούνι, μπορώ να διαβεβαιώσω ένα πράγμα. Παρόλο που τους 26 μήνες που ήταν οι δικές μου οι σειρές. Τώρα είναι 13-14, ναι. Παρόλο που ήταν κάτω από αντίξωες συνθήκες, με λιγότερα μέσα, μπορώ να πω ότι σήμερα το ηθικό παραμένει άριστο και ταυτοχρόνως η εκπαίδευση παραμένει όχι απλώς άριστη, ίσως και καλύτερη από τότε που... Πιο σκληρή τώρα από τη δική σας? Το σκληρή θα έλεγα θα το αλλάξω. Σε εισαγωγικά, με την έννοια διαφορετικά τα πράγματα του τότε και του σήμερα. Νομίζω αν μείνουμε στη σκληράδα, τις δικές μου σειρές ήταν πολύ πιο σκληρή και αντίξωες. Αυτό το ανεβήκατε κι εσείς ή δεν υπήρχε τότε? Το ανέβηκα όταν έγινα έφεδρος. Όταν υπηρετούσα κληρωτός δεν υπήρχε. Τώρα το κατεβαίνουν μόνο ή το ανεβαίνουν κιόλας? Είναι ο Γιορκής. Ο Γιορκής, ναι. Ο πύργος Γιορκής. Αυτό κανονικά είναι για να καταβαίνεις. Υπάρχουν και εκείνοι, οι εκλεκτοί, οι οποίοι το ανεβαίνουν. Τώρα υπάρχουν και οι πλέον... Άρα εσείς δυσκολευόσασταν στην άνοδο? Η άνοδος είναι πιο δύσκολη από την κάθοδο, όσο και φαίνεται παράξενο, αλλά υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι το κατεβαίνουν ανάποδα, με το κεφάλι προς τα κάτω. Λοιπόν, όσοι περάσουν από αυτά τα σώματα λένε ότι πάντα είναι, δηλαδή οι καταδρομείς, οι στρατονόμοι ή οτιδήποτε άλλο, δηλαδή το νιώθουν και είναι εκεί για μια ζωή. Ναι. Τώρα, δεν θέλω να ξεφύγουμε από το θέμα που θα κουβεντιάσουμε. Θα πάμε και στο θέμα. Θα σας πω κάτι που το αισθάνομαι κι εγώ. Αυτή η αδελφοσύνη που υπάρχει στα σώματα αυτά, λόγω της καταπώνησης και ιδιαίτερα, ότι περνάνε, και ιδιαίτερα γιατί είχαμε κοινό σκοπό και αποστολή, νομίζω ότι μας φέρνει τόσο κοντά που θα κάνω μια δεύτερη ομολογία. Πάρα πολλοί που υπηρετήσαμε μαζί και στη θητεία αλλά και στη εφεδρεία με ψηφίζουν παραγνωρίζοντας τα κόμματα, επειδή με θεωρούν αδελφό καταδρομέα. Είναι καλό αυτό. Πάρα πολύ καλό. Είναι αυτή η δεσμή. Είναι δεσμή μιας ζωής. Σωστά? Πολύ σωστά. Πάμε να δούμε, κύριε Μαυρίδη. Είναι σημαντικό να βάζουν τα κόμματα στο περιθώριο και να τα αγνοούν για να ψηφίζουν τον άνθρωπο. Εντάξει, εγώ το αναγνωρίζω. Γιατί τον εκτιμούν, γιατί πέρασαν κάποιες στιγμές καλές. Επαναλαμβάνω, και εν ώψη τότε αλλά και σήμερα, εφόσον υπάρχει το ενδεχόμενο, γι' αυτό η αποστολή είναι μία. Να αξιολογηθούμε την ώρα της κρίσης, να προστατεύσουμε την πατρίδα. Καταλαβαίνει ο καθένας ότι η αδελφοσύνη είναι κύριο συστατικό σε αυτού του είδους τα σώματα, τα οποία θα αναλάβουν τις πλέον επικίνδυνες αποστολές. Χθες το Υπουργικό πέρασε τη λίστα με τα εξοπλιστικά προγράμματα που θα πάρουμε από το SAFE. Λήγουν τα περιθώρια μέχρι την Κυριακή, 30 του μήνα. Πολύ σωστά. 1,2 έχουμε εμείς. 1,2 προκαταρκτική. Μόνο γιατί δεν μας δώσατε περισσότερα? Λοιπόν, ακούστε, εγώ νομίζω ότι πήραμε αρκετά με την εξής έννοια. Εμείς μπορούσαμε να αιτηθούμε και περισσότερα, αλλά είναι δανεικά χρήματα, δεν είναι δωρεάν. Θα τα αποπληρώσουμε δηλαδή? Θα τα αποπληρώσουμε με δανεικούς ευνοϊκούς όρους. 45 χρόνια με χαμηλό επιτόκιο και το καθεξής. Καθώς μιλάμε, όπως αγαπητέ μου Νικήτα, να τονίσω εδώ ότι έχει ξεκινήσει ήδη η παραγωγή νέων κανονισμών, νέων νομοθεσιών. Στην Κύπρο μιλούσαμε για το SAFE, τα οποία είναι δανεικά χρήματα. Αυτή τη βδομάδα που μόλις πέρασε, στο πλαίσιο της Ευρωάμυνας, έχουμε ένα νέο κανονισμό. Το τονίζω αυτό γιατί ως Ευρωκοινοβούλιο ψηφίζουμε πολλά πράγματα, τα οποία δεν έχουν νομοθετική ισχύ, δεν είναι νομικά δεσμευτικά. Αυτά που μιλάμε τώρα, ο κανονισμός SAFE και το κανονισμός ETIP, είναι τα αρχικά. Στα ελληνικά θα το μεταφέραμε ως Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Αμυντικής Βιομηχανίας. Έχουμε ακόμα 1,5 δηλαδή δισεκατομμύρια, τα οποία προσφέρονται προς τα κράτη-μέλη, αλλά εδώ είναι για τη δημιουργία αμυντικής βιομηχανίας σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ενώ το SAFE, το τονίζω αυτό, το χαρακτηριστικό είναι ότι
Τα χρήματα μέσω SAFE ήταν για τα κράτη-μέλη να δημιουργήσουν δικές τους υποδομές, να δημιουργήσουν στρατό δικό τους. Ενώ τώρα το πρόγραμμα αυτό το ευρωπαϊκό είναι το πρώτο ευρωπαϊκό πρόγραμμα αμυντικής βιομηχανίας για τη δημιουργία υποδομών, παραγωγής αμυντικών εξοπλισμών, τονίζω, σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και εδώ τι μας αναλογεί? Εδώ δεν είναι θέμα αναλογίας, υπάρχουν κάποιοι όροι, πρέπει να συμμετέχουν τουλάχιστον 4 κράτη-μέλη με δικές τους εταιρείες. Πρέπει επίσης να πληρούνται κάποιες προϋποθέσεις και αυτό που θα πω τώρα νομίζω όλοι θα καταλάβουν γιατί. Για παράδειγμα, πρέπει το κράτος που συμμετέχει, ακόμα και τρίτη χώρα, να πληρεί την αρχή της καλής γειτονίας. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό σημαίνει στην πράξη ότι αποκλείεται η Τουρκία. Το τονίζω αυτό. Είναι πιο αυστηρό αυτό το πλαίσιο από ό,τι ήταν στον κανονισμό SAFE. Και θα δώσω και την εξήγηση γιατί τώρα είμαστε πιο αυστηροί. Διότι, αγαπητέ μου Νικήτα, ο κανονισμός SAFE φρόντισε η κυρία Φόντερ Λάιεν να αποκλείσει στο Ευρωκοινοβούλιο να έχει οποιοδήποτε επίσημο ρόλο στη συνδιαμόρφωση του νομοθετικού κειμένου. Ενώ σε αυτόν τον κανονισμό το Ευρωκοινοβούλιο και εγώ, μέσω της Επιτροπής Άμυνας και Ασφάλειας του Ευρωκοινοβουλίου που συμμετέχω, έχουμε εμβολιάσει, έχουμε επηρεάσει, έχουμε συνδιαμορφώσει το κείμενο σε ένα καλύτερο βαθμό, ούτως ώστε να αποκλειστούν τρίτες χώρες όπως είναι η Τουρκία. Να πω και κάτι που είναι σχετικά, γίνεται για πρώτη φορά. Πείτε το. Υπάρχει μια πρόνοια στη Συνθήκη Λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης της λεγόμενης αμοιβαίας συνδρομής σε περίπτωση που υπάρχει επίθεση σε ένα κράτος μέλος ή κρίση, ανάλογη κρίση. Αυτό πλέον συνδέεται επίσημα και με αυτό τον κανονισμό στο πλαίσιο της Ευρωάμυνας. Αυτό έχει μια αξία, ειδικά για κάποια κράτη-μέλη υπό απειλήν, υπό κατοχήν, θα έλεγα καλύτερα, όπως είναι η Κύπρος. Πραγματικά τώρα πότε θα ξεκαθαρίσουμε τι θα πάρουμε από drones, πυράβλους και πυρομαχικά? Λοιπόν, θα μιλήσω όσο μπορώ γιατί... Ναι, αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει και το απόρριτο και να σας πω. Δεν θέλετε να πείτε πολλά για τα στρατιωτικά. Το 90% των συνεδριών της Επιτροπής Άμυνας και Ασφάλειας είναι και κλεισμένων των θυρών. Δεύτερον, εδώ στην Κύπρο, πριν 3 εβδομάδες, με το Υπουργείο Άμυνας της Κύπρου, στην παρουσία του Υπουργού, κάναμε μια ενημερωτική συνάντηση και κλεισμένων των θυρών. Ήταν εκεί εκπρόσωποι 17 εταιριών που ασχολούνται με θέματα εξοπλισμών στην Κύπρο. Έφερα εγώ και κάποιους εμπειρογνώμονες, κάποιοι από την Κύπρο, κάποιοι από το εξωτερικό, και έγινε μια διεισδυτική και σε βάθος συζήτηση για το πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Θα πω 2 μόνο λέξεις οι οποίες δημοσιοποιήθηκαν. Πρέπει να βρούμε τον τρόπο να υπάρχουν κοινοπραξίες μεταξύ μας. Είμαστε μικρές οι εταιρείες στην Κύπρο. Και δεύτερον... Άρα βρούμε και μεγαλύτερες εταιρείες άλλων χωρών να συνεργαστούμε. Και αυτό ή και μεταξύ τους. Ή μεταξύ τους. Να μην είναι 15, να είναι 5. Ακριβώς. Ναι. Και το δεύτερο είναι ότι πρέπει να στοχεύσουν αυτές οι εταιρείες, όχι να θεωρούν ότι το Υπουργείο Άμυνας της Κύπρου θα είναι ο επαρκής πελάτης τους, αλλά για να έχουν βιωσιμότητα και μέλλον πρέπει να στοχεύσουν και σε εξαγωγές εκτός Κύπρου. Εκεί είναι το μεγάλο παιχνίδι, εκεί είναι και η μεγάλη αγορά. Να μην θεωρούν δηλαδή ότι θα αγοράζει τα προϊόντα τους στο Υπουργείο Άμυνας της Κύπρου, γιατί το Υπουργείο Άμυνας της Κύπρου έχει δικές του προτεραιότητες και γι' αυτό πρέπει οι εταιρείες να κάνουν μία αξιολόγηση, ούτως ώστε το μεγάλο παιχνίδι για να μπουν είναι και το εξωτερικό. Τώρα, άλλο σημαντικό που υπάρχει από την Ευρώπη, δεν ξέρω αν ασχολείστε με αυτά τα θέματα, μένουν εκτός social media τα παιδιά κάτω των 16 ετών. Με απόφαση του Ευρωκοινοβουλίου, σημαντικότατη απόφαση. Τι μπορούμε να πούμε? Να πούμε το εξής. Καταρχάς, και ως γονιός με παιδιά στην εφηβεία, μπορώ να σας πω ότι βιώνω αυτό το θέμα. Όμως εδώ θα ξεκινήσω λέγοντας, σε αντιδιαστολή με ό,τι λέγαμε προηγουμένως, είναι ένα ψήφισμα το οποίο δεν είναι νομοθεσία. Δηλαδή δεν δεσμεύουμε. Δεν είναι υποχρεωτικό. Όχι. Το έχουμε στείλει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και καλούμε την Ευρωπαϊκή Επιτροπή με βάση αυτό το κείμενο να προχωρήσει σε μια νομοθεσία. Αγαπητέ μου Νικήτα, τονίζω ότι αυτό το κείμενο, και θα πω 2 μόνο προτάσεις που είναι σημαντικές,
προέκυψαν μέσα από μια εκτεταμένη μελέτη επιστημονική, την οποία έκαναν ειδικοί σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση γύρω από τους νέους. Ψυχίατροι, παιδοψυχίατροι, ψυχολόγοι, εκπαιδευτικοί συμμετείχαν σε αυτή την έρευνα και κατέληξαν σε κάποια συγκεκριμένα συμπεράσματα που αφορούν τη συμπεριφορά των νέων και ιδίως των εφήβων. Θα πω μόνο ένα χαρακτηριστικό αυτή την έρευνα. Το 98%, δηλαδή σχεδόν όλοι οι νέοι έφηβοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση χρησιμοποιούν κινητό και το κοιτάζουν τουλάχιστον μία φορά ανά ώρα. Τουλάχιστον. Μα τι μία, 50 ανά ώρα, ναι. Συνεχίζω. Ανά ένα λεπτό, ναι. Συνεχίζω. Ναι. Ταυτοχρόνως η έρευνα διαπιστώνει ότι τουλάχιστον ένα παιδί στους 4 έχει αρνητική επίδραση στη συμπεριφορά του αυτού του είδους ο εθισμός και η εξάρτηση. Αφαιρεί από τη δημιουργικότητα, αφαιρεί από τον τρόπο έκφρασης, αφαιρεί από την ολοκλήρωση της προσωπικότητας. Και γι' αυτό καταλήγουμε τουλάχιστον σε 2 πράγματα εμείς ως Ευρωκοινοβούλιο. Πρώτον, για να έχει πρόσβαση, η σύσταση μας είναι ότι πρέπει να είναι τουλάχιστον 16 χρονών ή μεγαλύτερος. Αν είναι κάτω από τον 16 μέχρι τον 13, πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει αυστηρή επαλήθευση της συνένεσης των γονιών. Το δεύτερο αφορά τους παρόχους. Ναι, πρέπει να βρείτε τρόπο να το ελέγξετε. Έχετε δίκιο. Το κάνατε, αλλά πρέπει, με ποιο τρόπο? Λοιπόν, είμαι εγώ 15, μπαίνω και κάνω, κατεβάζω τα πάντα. Τι γίνεται, πώς με ελέγχετε? Ωραία. Δεν θα μπω σε τεχνικά θέματα, αλλά θα σας πω το εξής. Ναι. Βρίσκεται σε εξέλιξη εφαρμογή από την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δεν είναι εύκολο να γίνει, η οποία θα είναι αξιόπιστη για την επαλήθευση των στοιχείων και ιδιαίτερα της ηλικίας, στην οποία να μην εμπλέκεται. Μπορεί να βάλουν πλαστή ταυτότητα. Ναι, για να δείχνει ότι είναι 18. Εντάξει, εδώ είναι να μην εμπλέκεται. Αν συνδέεται, φαντάζομαι, με το αρχαίο πληθυσμού, να επιβεβαιώνεται. Ακριβώς. Μάλιστα. Τώρα το έχετε προσεγγίσει σωστά. Άρα, μακάρι να τα καταφέρετε, είναι δύσκολο το εγχείρημα. Γιατί το να ψηφίζετε νομοσχέδια είναι το πιο εύκολο πράγμα. Την εφαρμογή θέλουμε, κύριε Μαυρίδη. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Ναι. Και τελειώνω λέγοντας. Κλείνουμε, ναι. Ξέρετε, επειδή το μέλλον, λέμε, είναι οι νέοι μας, θα πρέπει να φροντίσουμε να απεξαρτοποιηθούν από τέτοιου είδους πρακτικές, τις οποίες. Και να κρατάνε καλά του διαδικτύου. Μάλιστα. Είναι πάρα πολλά τα κακά. Υπάρχουν πρακτικές από τους χορηγούς, στους οποίους επιβάλλουμε περιορισμούς πάρα πολύ αυστηρούς, διότι για το κέρδος χρησιμοποιούν αθέμητες και πολλές φορές ανήθικες πρακτικές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μαυρίδη. Και εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.